Γεια! Crazy George εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε λίγο Minecraft. Γεια σας! Εδώ πέρα είναι ο αδερφός μου ο Άγγελος και θα κάνουμε σήμερα για πρώτη φορά στο κανάλι μου μάλλον. Θα ανεβάζει και ο αδερφός μου βίντεο, ένα 10 λεπτό βιντεάκι Minecraft. Θα παίξουμε και άλλα παιχνίδια, να ο αδερφός μου. Και θα βάλουμε και άλλα παιχνίδια, για παράδειγμα μπορεί ο Dragon City, η Valor, αυτό θα είναι και λιγότερο. Μπορεί να παίξουμε διάφορα, θα μου προτείνετε και εσείς παιχνίδια. Σκέφτομαι να παίξω λίγο Clash Royale, Clash of Clans δεν νομίζω, γιατί το έχω στο tablet μου και τώρα δεν ταξίζει. Και Άγγελε, πάμε να κοιμηθούμε τώρα. Δεν κυνηγάνε τα ζόμπι. Όχι, αράχνα από εδώ. Βοήθησε με, Άγγελε. Άγγελε, έλα μέσα γρήγορα. Έλα μέσα. Ωραία. Η αράχνη είναι εδώ πέρα. Κάτι μου έδωσε για να δω. Πήρε. Λοιπόν, πάμε να κοιμηθούμε, να ξυπνήσουμε. Πρέπει να πάμε. Σκάσε με το ραπανάκι σου. Θα πάμε να ξυπνήσουμε. Φαγητό έχουμε. Πολικό. Μπράβο. Κάτι μου μυρίζει. Καίγεται. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να βρούμε. Όπα. Ωραία, πάμε να βρούμε τώρα ένα ζόμπι να σκοτώσουμε. Είχαμε παίξει και πιο πριν εμείς. Και είχαμε κάνει λίγο mining. Και είχαμε βρει λίγο iron. Το ψήσαμε και καλά πολύ iron. Αλλά μου μπροστά ένα ζόμπι. Το βλέπεις και στο άγγελο. Πάρε πανοπλία. Μακάρι να υπήρχε κάποιος που να αγόραζε τις πανοπλίες. Παλιά θυμάμαι σε ένα σερβερ που είχαμε φτιάξει πανοπλίες. Ναι, συνέχεια ζόμπι με πανοπλίες μας τυχαίναμε. Λοιπόν, να σας ειδοποιήσουμε πως παίζουμε σε κινητό. Σε κινητό παίζουμε και όποιος θέλει, αυτό το πρόγραμμα στο Minecraft που έχουμε βρει είναι free, είναι δωρεάν. Και όποιος θέλει μπορεί να το κατεβάσει, είναι εδώ πολύ δωρεάν. Πολύ δωρεάν σκέτο. Λοιπόν, θα το πούμε στο επόμενο βίντεο πως λέγονται. Ή μπορεί και σε αυτό θα δούμε. Όπως είπαμε, το βίντεο θα είναι 10 λεπτό. Και δεν ξέρω, μπορεί να το ανεβάσουμε σήμερα. Για αύριο. Ωραία. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο θα σας υποσχόμαστε πως θα κάνουμε mining. Προς το παρόν, σε αυτόν θα εξερευνήσουμε. Φτιάξαμε. Ωραία, θα κάνουμε εμείς τα τρύπα και θα βρούμε. Λοιπόν. Ναι, το αγαπημένο μου, να κάνω mining. Εγώ ακριβώς κόβει τα πράγματα αυτά. Να σκάβει. Τα μπλοκ και να μου τα δίνει. Ναι. Εγώ με το κορόιδο. Τα σκάβω και τα παίρνω ο αδερφός μου. Αλλά εγώ τα φτιάχνω. Ναι, δεν έχω μεγάλη εμπειρία από Minecraft, γιατί ποτέ σχεδόν δεν έπαιζα. Αλλά, όπα, ένα λαγουδάκι. Αν το σφάξω το βλάμενο. Έλα εδώ. Αλλά πως πάει έτσι ρε φίλε. Να δείτε, σε λίγο καιρό που θα σκοτώνουμε αράχνες, θα φτιάξουμε το τόξινο. Άντε μια ώρα λαγουδά. Καημένο, ραπανάκι. Ραπανάκι. Ωραία, θα έχουμε προμήθειες. Λοιπόν, αυτές οι προμήθειες για το επόμενο βίντεο. Μπορεί να ανεβαίνει βίντεο κάθε εβδομάδα. Θα ανεβαίνει δύο βίντεο τρίπου τη εβδομάδα, 3. Δεν ξέρω αναλόγως τώρα, γιατί τώρα έχουμε εξετάσεις. Έχω μάλλον εξετάσεις. Γιατί ο αδερφός μου είναι ακόμα δημοτικό.
και δεν θα προλαβαίνω. Αλλά του χρόνου πάει γυμνάσιο. Είπετε. Ραπαπάμπαμ, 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 ραπαπάμπαμ. Βαριέμαι, δεν ξέρω τίποτα. Ραπαπάμπαμ. Στο 5 και... Πάρω κάνω μια επιτυχία. Καθόλου μας έλειπες. Μακάρι να λείπες. Τι να πούμε για να περάσει η ώρα. Γιατί βλέπετε όλη την ώρα να κάνουμε κύκλους. Η ώρα κόψε πριν ένα τετράκι. Λοιπόν, πάμε να σας εξερευνήσουμε. Φτιάξαμε το σερβερ εδώ πέρα. Μόλις έφτιαξε το σερβερ, κατευθείαν με έβαλε σε χωριό villager. Και άμα θέλετε αυτό το κωδικό, είναι LOL 13. Συνήθως... Πολλές φορές μπορεί να σας προγάζει, άλλες όχι. Τις περισσότερες φορές εμένα εγώ θα βάζω το LOL 13. Συνήθως πιάνει. Ναι, άλλες φορές μας βγάλει σε διάολο 3. Συνήθως εκεί μας βάζει, αλλά τώρα που το προσπάθησα για μια χιλιαστή Την άλλη φορά μας είχε βγάλει σε βίντεο μου με δίπλα και ότι, πώς λέγεται, Λανάο. Α, ναι, το θυμάμαι. Αλλά κάποιος είχε πάει εκεί και ο ναός μέσα είχε αγίνηση και πήγε και ανατήρηξε. Τα πάντα. Θα βάλω 8 ξύλο. Θα βάλω στο ξυλαράκι, ρε. Διαφήμιση. Με αυτά. Πάμε. Λοιπόν. Θα να δούμε. Είναι το πρώτο μας βίντεο. Το στόπα. Αχ, ένα μήλο. Μήλο. Και εγώ έχω ένα μήλο. Να δω. Όχι, εγώ 2 μήλα και 8 ραπανάκια. Θα ήταν ωραίο να υπήρχαν μπανάνες. Δεν έχει μπανάνες. Κάτσε να βάλω λίγο. Να φυτέψω τίποτα. Δεν μπορώ. Καταστροφέα, μην τα παίρνεις όλα. Τα ραπανάκια είναι καλά. Α, και άμα θέλετε σε κανένα βίντεο μπορούμε να σας δείξουμε διάφορα πράγματα που φτιάχνονται. Ναι, γενικά εδώ πέρα. Δεν έχει πολλά ωραία. Γενικά, εντάξει. Κοίταξα κιόλας, μην είναι κιόλας. Εδώ πέρα θα βάλω το σπαθί. Ραπανάκι. Σκάσε με το ραπανάκι. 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 Πείτε μας αν θέλετε κάτω στα σχόλια άμα σας αρέσει το τραγούδι Ραπανάκι. Πείτε όχι, για να το σταματήσει γιατί δεν μπορώ. Λοιπόν, και προτείνετε μου ποια παιχνίδια να παίζεις με από Play Store. Γενικά, τι παιχνίδια θέλετε, θα τα κατεβάσω να δούμε άμα μ' αρέσουν και να μ' αρέσουν οι γραφές που θα παίξω. Ναι. Δεν σκέφτηκες. Τι, Πού πήγες τόσο. δεν ξέρω. Αφήνω λίγα πράγματα στο chest. Σε αυτή την πανοπλία που την έφτιαξα κατά λάθος, λίγα σπόρια. Ένα θα σας πω. Και... Όταν θέλετε mining και αυτά και έχετε ιστό, ή φτιάξετε κατευθείαν καλάμι, τόξο, φτιάξτε καλάμια. Ναι, γενικά τώρα φτιάξα τον καλάμι. Το χρειάζεται το καλάμι. Αυτά θα αφήσω. Μια φορά θυμάμαι που είχαμε φτιάξει εγώ, αδερφός μου και άλλος ένας. Που μπορεί να τον δείτε σε κάποιο βίντεο. Ναι κιόλας. Είχαμε φτιάξει ένα σερβερ και ψάρεψα. Το σερβερ του καλαμιού δηλαδή. Έτσι μαγικά καλάμια. Και έχω το σκοτεινό να το σπάσω. Ναι. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα το βίντεο. Άμα φτάσετε ως εδώ, ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Να έχετε ένα καλό απόγευμα ό,τι να είναι. Γεια!